Μετά τη λήξη των Βαλκανικών πολέμων, οι Νεότουρκοι εγκαινίασαν ένα πρόγραμμα εκαθάρισης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από τους χριστιανικούς πληθυσμούς, το οποίο ολοκληρώθηκε από το εθνικιστικό κίνημα του Μουσταφά Κεμάλ μετά την λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ανάμεσα σε αυτούς τους πληθυσμούς ήταν και οι Έλληνες του Πόντου. Η ηγεσία της ελληνικής κοινότητας του Πόντου ανέλαβε το δύσκολο έργο της οργάνωσης και προστασίας των Ελλήνων και αποτελούνταν κυρίως από πολιτικούς, ιερείς και επιχειρηματίες. Ανάμεσα σε αυτούς υπήρχε και ένας μαχητικός δημοσιογράφος, ο οποίος αρνούνταν να συμβιβαστεί με την τουρκική κυριαρχία και θα θυσίαζε τα πάντα για τα ιδανικά του. Ο Νίκος Καπετανίδης γεννήθηκε το 1889 στη ριζούντα του Πόντου της τότε Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Φοίτησε στο φροντιστήριο της Τραπεζούντας, ένα από τα σημαντικότερα εκπαιδευτικά ιδρύματα του ποντιακού ελληνισμού, από το οποίο αποφοίτησε ως αριστούχος το 1905. Αρχικά εργάστηκε ως λογιστής σε τράπεζα, με σκοπό να μαζέψει χρήματα για να πάει στην Αθήνα για επιπλέον σπουδές. Γρήγορα όμως έδειξε την κλίση του στη δημοσιογραφία και σύντομα αναδείχθηκε σε ενεργό μέλος του τοπικού τύπου. Η δημοσιογραφική του σταδιοδρομία ξεκίνησε το 1910 στο 15μερο περιοδικό Επιθεώρηση που εξέδιδε ο φίλος του, Φίλωνας Κτενίδης. Τα επόμενα χρόνια αρθογραφούσε στις εφημερίδες «Ηχό του Πόντου» και «Ο Φάρος της Ανατολής». Ο Καπετανίδης ήταν ένας φλογερός και ασεμβίβαστος δημοσιογράφος που δεν δίσταζε να έρθει σε ρήξη με άλλες ελληνικές εφημερίδες που έδειχναν μετριοπάθεια και συμβιβασμό με την τουρκική κυριαρχία. Επιπλέον, ήταν από τους υπερμάχους της δημοτικής γλώσσας στην εκπαίδευση, για την οποία υποστήριζε ότι δεν θα έπρεπε να ελέγχεται από τις θρησκευτικές αρχές. Το 1917, όταν η Τραπεζούντα βρισκόταν υπό ρωσική κατοχή εν μέσω του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Καπετανίδης εξέδωσε την εφημερίδα Σάλπινγκς. Όταν η πόλη πέρασε ξανά υπό τουρκικό έλεγχο στα τέλη του 1918, εξέδωσε την εφημερίδα Εποχή, με την οποία έμελε να συνδέσει το όνομά του. Μέσα από τις στήλες της εφημερίδας, ο Καπετανίδης αποκάλυπτε τις διώξεις και τα εγκλήματα εις βάρος των Ελλήνων από τους Νεότουρκους, οι οποίοι είχαν εγκαινιάσει την τρίτη και τελευταία φάση της ποντιακής γενοκτονίας. Ο Καπετανίδης, μαζί με τον Μητροπολίτη Τραπεζούντας Χρύσανθο, τον ομογενή βουλευτή Ματθαίο Κοφίδη και άλλους επιφανείς ντόπιους, αποτέλεσε την πνευματική ηγεσία του Πόντου, η οποία αγωνίστηκε για την προστασία του ελληνικού στοιχείου. Η δράση της εφημερίδας του έβαλε σε κίνδυνο τη ζωή του. Στις 20 Μαρτίου του 1920, ο Τσέτης Τοπάλος Μαν, διαβόητος σφαγέας Ελλήνων και Αρμένιων, επισκέφτηκε τα γραφεία της Εποχής για να του κάνει συστάσεις. Στη συνάντηση, του ζήτησε να σταματήσει να γράφει για τα εγκλήματα κατά των Ελλήνων, μιας και η Εποχή ήταν η μόνη πηγή ενημέρωσης για την Ελλάδα και το εξωτερικό για τα γεγονότα της γενοκτονίας. Ο Καπετανίδης δεν πτωήθηκε από τις απειλές του Τοπάλος Μαν. Αντιθέτως, του έκανε ερωτήσεις και την άλλη μέρα τις δημοσίευσε, ενώ συνέχισε να γράφει κανονικά για τα δεινά των Ελλήνων του Πόντου. Ο Καπετανίδης αντιλαμβανόταν ότι είχε μπει για τα καλά στη μαύρη λίστα των Τούρκων, αλλά δεν εγκατέλειψε το έργο του. Παρότι ήταν νιόπαντρος και είχε την οικονομική δυνατότητα να αλλάξει πόλη ή να φύγει εντελώς από τον Πόντο, αρνήθηκε να το πράξει, παρά τις προτροπές των κοντινών του προσώπων. Στις 5 Μαρτίου του 1921 κυκλοφόρησε το τελευταίο φύλλο της Εποχής. 5 ημέρες αργότερα, ο Καπετανίδης συνελήφθη από τους Τούρκους με την κατηγορία ότι βρέθηκε στο σπίτι του ένα γράμμα του εμπόρου Κωνσταντίνου Κωνσταντινίδη που έκανε αναφορά στη δημιουργία ανεξάρτητου ποντιακού κράτους. Ο Καπετανίδης έμελε να δικαστεί στα λεγόμενα τουρκικά δικαστήρια ανεξαρτησίας στην Αμάσια, που αποτέλεσαν ένα σύστημα συνοπτικών δικών και άμεσων εκτελέσεων των εκπροσώπων της ελληνικής κοινότητας του Πόντου. Οι Τούρκοι προσπάθησαν να προσδώσουν στη διαδικασία μια επίφαση νομιμότητας, ώστε να μην υπάρξουν δυναμικές αντιδράσεις από τους Δυτικούς. Με αυτό το σκεπτικό επιλέχθηκε και η πόλη της Αμάσιας, καθώς ήταν μακριά από τα δυτικά προξενία. Τα δικαστήρια ξεκίνησαν τον Αύγουστο του 1921. Η κύρια κατηγορία ήταν ότι οι Έλληνες ασκούσαν αντιτουρκική δραστηριότητα και συγκεκριμένα ότι συνδέονταν με το κίνημα αυτοδιάθεσης του Πόντου. Όταν έφτασε η σειρά του Καπετανίδη και ο Τούρκος δικαστής τον κατηγόρησε ότι εργαζόταν για την αυτονόμηση του Πόντου, εκείνος απάντησε εμφατικά το εξής: «Όχι, κύριε Πρόεδρε, δεν επιθυμώ την αυτονόμηση του Πόντου, αλλά την ένωσή του με την Ελλάδα». Ο εξοργισμένος Τούρκος δικαστής καταδίκασε τον Καπετανίδη σε θάνατο. Καθ' όλη τη διάρκεια της φυλάκισής του, ο Καπετανίδης έστελνε γράμματα παρηγοριάς στην οικογένειά του, ενώ ταυτόχρονα προσπαθούσε να εμψυχώσει τους συγκρατούμενους του στο κελί πριν την ώρα της αγχώνης. Την μοιραία μέρα της 21ης Σεπτεμβρίου 1921,
69 επιφανείς Έλληνες, ανάμεσά τους και ο Καπετανίδης, θα εκτελούνταν δια απαχωνισμού. Οι Τούρκοι τους κρεμούσαν ανά ομάδες. Μία ομάδα μελοθάνατων μαζεύτηκε στην αυλή της φυλακής για να οδηγηθεί στο ικρίωμα. Ο Καπετανίδης ήταν πίσω από τα κάγκελα και τους έβλεπε. Ξαφνικά άρχισαν όλοι μαζί να ψέλνουν τον ακάθιστο ύμνο και να ζητοκραυγάζουν τον εθνικό ύμνο της Ελλάδας. Ο Καπετανίδης, βλέποντας αυτό το θέαμα, φώναξε: «Τι κρίμα να χάουν αυτή την εθνική πανήγυρη». Όταν έφτασε η σειρά του, αρνήθηκε να του φορέσουν κουκούλα και τα τελευταία του λόγια ήταν «Ζήτω η Ελλάς». Τα σώματα των εκτελεσμένων αφέθηκαν επί 3 μέρες στο έλεος των όρνεων, χωρίς ρούχα και με καρφωμένη την απόφαση του δικαστηρίου στο λαιμό τους. Στη συνέχεια, οι Τούρκοι πέταξαν τις ορούς τους ελάκους σε άγνωστη τοποθεσία, ώστε να μην αποτελέσει ο χώρος ταφής τους τόπος λατρείας και προσκυνήματος των Ελλήνων. Ο Νίκος Καπετανίδης ήταν μόλις 32 ετών, αλλά πρόλαβε να ξεχωρίσει για το φλογερό του πάθος για την ελευθερία, αλλά και το συγγραφικό του έργο. Πάλεψε μέχρι τέλους για τις αξίες και τα ιδανικά του, αδιαφορώντας για το προσωπικό κόστος. Δικαίως μνημονεύεται μέχρι σήμερα ως ένας από τους σημαντικότερους πρωταγωνιστές του ποντιακού ελληνισμού. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.